Γεια σας, αυτή είναι η αγωνιστική του Γκαζέτα. Είμαι ο Αντώνης Σαόλης, σήμερα καλεσμένος μας ο Νίκος Μαρούδας. Γεια σας. Πριν περάσουμε στις τρεις κατηγορίες μας, μπαίνετε στο site Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month. Πρώτη κατηγορία είναι δεκάδα της αγωνιστικής. Παίζουμε πάντα 4-4-2 και δεν βάζουμε ποτέ παραπάνω από δύο παίκτες της ίδιας ομάδας στην ενδεκάδα. Ξεκινάμε με τον τερματοφύλακα. Έβαλα μπάλα Σμέγερη το αδρομή του, γιατί μέχρι να δεχτεί τον γκολ είναι ένας από τους παίκτες που βοηθάνε στο 0-0 του αδρομή του με τον Ολυμπιακό. Για μένα είναι ο παίκτης που θα κρατήσει το 0-0 αν δεν έρθει φάση του Χασάν στο 90. Έκανε δύο τρομερές επεμβάσεις, τουλάχιστον εγώ θυμάμαι. Τέσσερις εις άμυνας. Ρόουζ από τον Άρη, Βράνιας από την ΑΕΚ, Δημόπουλος από τον Βόλο και αριστερό μπακ Γιαννούλης από τον ΠΑΟΚ. Δεν έχω κάποια αντίρρηση. Θα βάζει εγώ τον Δημόπουλο μετά τον γκολ που πέτυχε κοντά στο Πανατολικό και έδωσε βαθμό στο Βόλο. Οι τέσσερις εις μεσαίας γραμμής. Δεξιά έχουμε Λάμπρου από τον ΠΑΟΚ, αριστερά τον Μαρκ Φερνάντεθ από τον Αστέρα Τρίπολης και στον άξονα έβαλα Βαλμπουένα και Μουνιά από τον Πανατολικό. Ίσως θα σου βγάζα τον Φερνάντεθ ή τον Λάμπρου και θα σου βγάζα τον Μάτσον. Θεωρώ ότι έχει κάνει τρομερό παιχνίδι, έχει κάνει καλύτερο το παιχνίδι με τον Ατρόμητο παρά την ήττα. Θετικό δίδυμο εδώ θα δικήσω κάποιον, το ξέρω από πριν. Αλλά οι άλλοι δύο που έχουμε βάλει χαρίζουν σημαντικές νίκες. Αδικούμε τον Ακπομ που έχει βάλει δύο γκολ με τον ΠΑΟΚ στο μάτς με τον Όφη. Βάζουμε Σέρχιο Αραούχο με την ΑΕΚ και Χασάν με τον Ολυμπιακό που χαρίζει τον γκολ στο 90. Διαφωνείς? Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό σου έλειπε. Γιατί ο ένας δίνει νίκη στο ντέρμπι και ο άλλος δίνει τρεις βαθμούς που ίσως να αποδεχτούν χρυσό για. Και ο Ραούχο βάζει και υπέροχο γκολ, το οποίο παρεμπιπτόντως μπορεί να το ψηφίσουν οι φίλοι στο site της Super League ως Nivea Men Best Goal. Και είναι, επιστρέφει και στις νίκες στα ντέρμπι ΑΕΚ που είχε πάρα πολύ καιρό. Μάλιστα, τελευταία φορά που είχε νικήσει σε ντέρμπι ήταν πάλι με γκολ του Ραούχο. Ναι, και κόντρα στον Πανέκο, που θυμάμαι. Συνεχίζουμε με τη στιγμή της αγωνιστικής. Σου δείχνω τρεις φωτογραφίες. Στο τέλος επιλέγουμε τη στιγμή της αγωνιστικής. Πρώτη φωτογραφία από το Βόλος Πανατολικό στο μάτς της Δευτέρας. Είναι το γκολ στο 96. Πανηγυρίζουν οι παίκτες του Βόλου και ξαφνικά βλέπουμε και έναν τύπο ξαπλωμένο από το πάγκο του Βόλου μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Τρομερή στιγμή, είναι πραγματικά το ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή. Γκολ, μπαίνουμε όλοι μέσα και πανηγυρίζουμε, πέφτουμε κάτω σαν παιδιά. Δεύτερη στιγμή από το μάτς Ατρόμητος Ολυμπιακός. Την βάζουμε γιατί είναι ο Σεμέδο. Κάνει μια selfie με δύο πιτσιρικάδες, δύο ball boy από την ομάδα του Ατρομήτου. Το βάζουμε γιατί είχε γίνει μεγάλη κουβέντα με το Σεμέντο στο match με τον Όφη που είχε πάρει την κόκκινη κάρτα δικαίως. Φαίνεται ότι κατάλαβε το λάθος του, το γύρισε και έβαλε φωτογραφία με τα δύο παιδιά. Αυτές είναι οι σωστές στιγμές που πρέπει να υπάρχουν με τους ποδοσφαιριστές και τα ball boys. Και τρίτη φωτογραφία, επιστρέφουμε ξανά στο Αγρίνιο, Πανατολικός Βόλος. Είχε μπει γκολ στο 96, ο Πανατολικός κάνει μια σπουδαία νίκη. Ο Ρώσα βάζει τα κλάματα και πηγαίνει ο παίκτης του Βόλου και τον αγκαλιάζει για αυτόν ακριβώς τον λόγο. Θεωρώ ότι αυτή μαζί με την προηγούμενη φωτογραφία από το Βόλο είναι οι δύο στιγμές που σου δείχνουν τι είναι το ποδόσφαιρο. Κατέληξε όμως, ποια θα πάρεις? Θα πάρω την πρώτη. Γιατί? Γιατί θεωρώ πως τρελάθηκε ο βοηθός εκεί πέρα του. Όποιος είναι αυτός ο κύριος, ο κύριος του Βόλου μπήκε μέσα, δεν σκέφτηκε τίποτα, έγινε 15 χρονών και το πανηγύρισε την ψυχή του. Τρίτη και τελευταία κατηγορία, MVP της αγωνιστικής. Θα πάω στο ντέρμπι, ΑΕΚ Παναθηναϊκός, Σέρχιο Αραούχο. Μπορεί να μην έκανε πολλά πράγματα, αλλά βάζει ένα υπέροχο γκολ και αυτό το γκολ είναι αρκετό για να χαρίσει την νίκη στην ΑΕΚ. Συμφωνώ. Δίνει την νίκη στο ντέρμπι στην ΑΕΚ. Επιστρέφει στα τέρματα και ο ίδιος στην Ελλάδα. Ίσως να αδικούμε το Χασάν. Ναι, είναι οριακό το ποιος από τους δύο μπορεί να μπει MVP. Είναι ο Χασάν βάζει γκολ στο 90 που μπορεί να είναι και γκολ πρωταθλήματος. Γι' αυτό το λόγο και μόνο δηλαδή. Αλλά και εγώ Αραούχο είναι. Και για την ομορφιά του τέρματος και για το γεγονός ότι ήταν ένα ντέρμπι και για όλα τα υπόλοιπα. Αραούχο MVP της αγωνιστικής. Αυτή ήταν η αγωνιστική του Γκαζέτα. Μέχρι την επόμενη φορά μπαίνετε στο site Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month.